Αυτό πιο πιστά τι είναι, να είναι από έξω, ο κωδικός είναι από μέσα. Δεν θα μπουν στις κάρες μερικά. Ωραία, θα βάλουμε για πάει και έχουμε. Θα κάνουμε έτσι. Τα μάτια εδώ, και σε λίγο τα μάτια, δεν είναι μόνο τα μάτια. Και πέρα μόνο τα μάτια. Εντάξει. Το έχω. Εντάξει. Καλά. Βάλει φέρει δυναμόπληδο άλλο 6. Φέρει δυναμόπληδο άλλο 6. 13-3 Ιρλανδία. Εντάξει. Άλλο 6. Τι, κυριλέ θα βγαίνει. Δεν είναι κυριλέ. Η κυρία που, πώς το λένε. Αυτό το ξέρω. Το σκούρ, το γκρι. «24». Πρώτα τις μπροστά και μετά τις πίσω. Θα παίξω το νομόπλευο.
Απ' έξω το είναι αυτό. Παίρνουν το κωδικό, κατάλαβα ποια πόρτα θέλεις, αλλά παίρνουν και τι νούμερο θέλεις. Έγινε. Και παίρνω εγώ θα δω το νούμερο, και παίρνω εγώ το νούμερο που θα δω. Δεν ξέρω. Έγινε. Άκουσα, ναι. Έγινε, φίλε μου, έγινε. Παρακαλώ. Είμαι έτοιμη. Θα δω μια λήψη και θα τα κάνω μετά. Μόλις θέσεις σήμερα. Ναι. Από ό,τι βλέπω με έπαιρνες και στο κινητό μου. Εσύ ήσουν, ωραία. Θέλω μια φωτογραφία που θα έπαιρνε για να καταλαβαίνω. Εντάξει, για να το κάνουμε πιο όμορφα. Έγινε.